Καλησπέρα φίλοι μου και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο. Σήμερα θα σας δείξω πώς θα στεγνώσετε και πώς θα γυαλίσετε τις αρβίλες σας σε περίπτωση που σας λερωθούν, βραχούν και πρέπει να τις χρησιμοποιήσετε πάλι μέσα σε λίγη ώρα. Λοιπόν, έχω φέρει εδώ μια αρβίλα η οποία είναι ελαφρώς λερωμένη και όχι πολύ. Εντάξει, είναι η Magnum Viper Pro, αυτές που χρησιμοποιώ εγώ τελευταίο καιρό. Τις έχω δείξει σε προηγούμενο βίντεο, θα το βρείτε εδώ πέρα πάνω αριστερά στο θαυμαστικό αν κάνετε κλικ. Μπορείτε να δείτε το βίντεο. Λοιπόν, αν υποθέσουμε τώρα ότι αυτές οι αρβίλες τις φόρεσα, βράχηκαν πάρα πολύ, πρέπει την άλλη μέρα πάλι να τις ξαναβάλω ή σε λίγες ώρες και είναι χειμώνας, δεν είναι καλοκαίρι, τι κάνουμε? Πρώτον, αν έχετε πάτους μέσα στις αρβίλες, τους βγάζετε, παίρνετε ένα πιστολάκι για τα μαλλιά και τους στεγνώνετε πάρα πολύ καλά. Στη συνέχεια, τοποθετείτε το πιστολάκι, αφού στεγνώσετε τους πάτους, τοποθετείτε το πιστολάκι εδώ που μπαίνει το πόδι και αφήνετε να μπει λίγη θερμοκρασία μέσα. Όχι πάρα πολύ ώρα, γιατί μπορεί να κάνουμε και ζημιά στο άρβιλο, δηλαδή να ανοίξει, να ξεκολλήσουν, άμα είναι και δερμάτινα, οι ραφές, για λίγο. Τώρα στη συνέχεια, για να την γυαλίσουμε καλά, θα χρειαστούμε κάποια πραγματάκια, τα οποία τα έχω εδώ πέρα. Εάν όμως βιάζεστε και θέλετε να κάνετε κάτι γρήγορο, το πιο γνωστό σε όλους είναι να πάρετε μορομάντιλα, εντάξει, να το καθαρίσετε καλά και θα φύγουν από πάνω οι λάσπες. Εάν έχετε όμως χρόνο για να κάνετε κάτι καλύτερο, να την γυαλίσετε καλά, πρέπει να κάνουμε το εξής. Θα πρέπει να βρείτε μια βούρτσα που να έχει σκληρή τρίχα, εντάξει, να τρίψετε καλά ώστε να φύγουν τυχόν λάσπες, χώματα που μπορεί να έχουν μείνει πάνω. Τώρα, θα είχατε παρατηρήσει και όσοι έχουν πάει πιο παλιά στο στρατό, ότι στις δερμάτινες παλιά δηλαδή δίνανε πάστα και όχι, τώρα εγώ έχω ενδεικτικά της Camel μία, εντάξει, η πάστα είναι αυτή εδώ, για να την ανοίξω να τη δείτε, είναι αυτή εδώ, είναι έτσι μέσα. Και τώρα δίναν πάστα και παλιότερα στο στρατό, γιατί εντάξει ήταν και πιο πολλούς μήνες η θητεία και με την πάστα το δέρμα τρέφει καλύτερα, να το πούμε έτσι. Το κάνει πιο ζωντανό. Τώρα μπορείτε να πάρετε βαζελίνη, η οποία θα σας βοηθήσει για το γυάλισμα και η οποία βάζετε λίγο, βάζετε μάλλον αρκετά στο χέρι σας. Θα βάλω λίγο εδώ μπροστά ίσα να το δείτε. Εσείς θα λείψετε παντού τη βαζελίνη, σε όλο το άρβιλο, εφόσον είναι δερμάτινο. Και στη συνέχεια θα έχετε μια πετσέτα την οποία θα την έχετε αποκλειστικά για αυτόν τον λόγο και τρίβετε το άρβιλο. Τρίβετε το άρβιλο καλά, εντάξει, να απλωθεί παντού η βαζελίνη. Δεν βάζετε βαζελίνη μόνο στον πάτο κάτω, γιατί συνέχεια θα γλιστράτε. Εδώ ίσως φαίνεται κιόλας ότι εδώ μπροστά έχει γυαλίσει ήδη. Στη συνέχεια παίρνετε ένα οποιοδήποτε αυτογυάλιστο, εντάξει, υπάρχουν πολλά, αυτό για παράδειγμα, ή υπάρχει και το διάφανο, το οποίο επίσης γυαλίζει κάπως το άρβιλο, εντάξει. Το περνάτε πάνω και με μια βούρτσα με μαλακή τρίχα τρίβετε το άρβιλό σας. Η διαφορά που έχει και γιατί βάζουμε βαζελίνη και όχι ας πούμε το αυτογυάλιστο που σας είπα το γυαλίζει, με τη βαζελίνη δεν κάθονται πάνω τόσο εύκολα τα χώματα και οι λάσπες, οπότε θα σας βοηθήσει για αργότερα. Εννοείται ότι αν πατήσετε μέσα σε έναν λάκκο με νερά και έχει λάσπες θα μείνουν, άλλα θα σας βοηθήσει για αργότερα να μην λερώνουν τόσο πολύ. Τέλος, αφού κάνετε όλη αυτή τη διαδικασία και θέλετε ακόμα να το στεγνώσετε το άρβιλό σας, μπορείτε να το βάλετε αν είναι χειμώνας κοντά σε κάποιο καλοριφέρ για παράδειγμα, για λίγη ώρα, όχι πολύ πάλι, εντάξει, για να μην χαλάσουν οι ραφές. Αυτά από μένα, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου, αφήστε από κάτω το σχόλιά σας. Αν έχετε κάποιον άλλον τρόπο εσείς που χρησιμοποιείτε, και θα τα πούμε στη συνέχεια.
Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.